Λοιπόν, το δικό μου το θέμα είναι κάπως πιο κοντά στη κλινική πράξη, σαν χειρουργός που είμαι, και έχει να κάνει με τις χειρουργικές παθήσεις που έχουν σχέση με διαταραχή του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Βέβαια, η μικρή και μέση χειρουργική δεν θα συσχετιστεί με τις διαταραχές του άξονα. Είναι εγχειρήσεις που αρχίζουν και τελειώνουν καλά και δεν έχουμε προβλήματα. Εκεί που έχουμε προβλήματα είναι στο πολυτραύμα και στις μείζονες κοιλιακές επεμβάσεις. Σε αυτούς τους αρρώστους είναι σημαντικό ο χειρουργός να γνωρίζει κάποια πράγματα παραπάνω και να μην περιορίζεται στο ότι θα μου πει ο εντοτικολόγος πότε θα χειρουργήσω, διότι αν το κάνει αυτό, είναι πολύ πιθανόν να βλάψει τον ασθενή και θα πρέπει ο ίδιος να είναι ενημερωμένος και να είναι σε θέση να επιλέξει το timing και να επιλέξει και την τεχνική, γιατί και η επιλογή της τεχνικής, εκείνο είναι καθαρά δουλειά του χειρουργού και όχι του εντατικολόγου, είναι πολύ σημαντική για να έχουμε το μικρότερο δυνατό χειρουργικό στρες σε βαρέως πάσχοντες και να μπορέσουμε να φτάσουμε στην επιβίωση και όχι στο θάνατο μέσω της δικής μας εγχείρησης. Στην παρούσα εισήγηση δεν θα αναφερθούν καταστάσεις οι οποίες αφορούν ενδοκρινικά σύνδρομα, όπως το σύνδρομο ΜΕΝ, υπερθυροειδισμός κλπ. Διότι αφορά το συγκεκριμένο, δηλαδή βαρέως πάσχοντες μείζονες κοιλιακές επεμβάσεις κρανιοκεφαλικούς ασθενείς, οι οποίοι οξέως παρουσιάζουν διαταραχές του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Οι ομάδες λοιπόν είναι αυτές που ήδη αναφέρθηκαν. Μπορεί να είναι πολυτραυματίας με ή χωρίς κρανιοκεφαλική κάκωση, κάποιος χειρουργημένος στο κεφάλι, βαρέως πάσχοντες σε εντατικές μονάδες και οι μείζονες κοιλιακές επεμβάσεις. Αυτοί όλοι είναι ομάδες υψηλού κινδύνου για να εμφανίσουν διαταραχές του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Μπορεί να υπέλθει η διαταραχή οξέως και να έχουμε κάποιον ο οποίος είναι στην εντατική και παλεύει για τη ζωή του, και να κληθούμε εμείς να επέμβουμε σε εκείνη τη φάση και πρέπει να πάρουμε δύσκολες αποφάσεις, και μπορεί να είναι και κάποιος ο οποίος έμεινε πολλούς μήνες στην εντατική και μένει και πολλούς μήνες μέσα στο νοσοκομείο, και το πρόβλημά μας με αυτόν τη δεύτερη ομάδα είναι ότι δεν μπορεί να βγει από το νοσοκομείο, δεν μπορεί να γίνει καλά. Θα ήταν καλό, πιθανώς στο μέλλον να μπορέσει να καταστεί δυνατό αυτό, να υπάρχει ένας νευροενδοκρινολογικός έλεγχος σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάποια ηλικία και κάποια συνοσηρότητα και προτίθεται να μπουν στην περιπέτεια μιας μεγάλης κοιλιακής επέμβασης. Μια μεγάλη επέμβαση στην κοιλιά